Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε και αυτό το βράδυ κοντά σας, πάντα κοντά στην υγεία, με θέματα πολύ ενδιαφέροντα, άκρως θα έλεγα ενδιαφέροντα, και αυτή τη φορά θα μιλήσουμε για την χρήση, την σωτήρια των βλαστοκυτάρων. Ένα θέμα πολύ ενδιαφέρον, δεν το έχουμε ξανακάνει. Ακροθυγώς το θίξαμε βέβαια μέσα από την εκπομπή κάποιες φορές έτσι, μεταξύ άλλων, όταν συζητούσαμε μεταξύ άλλων θεμάτων. Όμως τώρα θα μιλήσουμε μόνο για αυτά, για τις νέες μεθόδους που θεραπεύονται, νέες που εφαρμόζονται, νέες θεραπείες, πάντα με πρωταγωνιστές τα, όπως είπαμε, θαυματουργά βλαστοκύτταρα. Έχουμε πολλά να πούμε, βιάζομαι και λίγο γιατί θέλω να ρωτήσω πάρα πολλά πράγματα την εκλεκτή προσκεκλημένη μας, που απόψε μας κάνει την τιμή και βρίσκεται κοντά μας, η καθηγήτρια ιατρικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, η κυρία Κοκόνη Κολιάκου. Είναι εμβριολόγος και ιστολόγος και κυττορολόγος. Ιστολόγος, εμβριολόγος. Αυτά πάνε μαζί, εντάξει. Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην πρόσκλησή μας και είστε κοντά μας. Με αφορμή μια πολύ ενδιαφέρουσα ημερίδα που θα πραγματοποιηθεί στις 3 Δεκεμβρίου. Το Σάββατο 1 Δεκεμβρίου. Στις 1, μάλιστα. Στις 12 η ώρα, εδώ, στο Κοβεντάριο. Ναι, στο Κοβεντάριο. Στο Κοβεντάριο. Θα είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Φυσικά θα μιλήσετε για τις νέες μεθόδους θεραπείας με βλαστοκύτταρα. Πολύ σημαντικό, και θα πρέπει να μην λείψει κανείς από τις εργασίες αυτές τις ενδιαφέρουσες πραγματικά ημερίδες. Εδώ λοιπόν μια όμορφη παρέα, εκλεκτή συντροφιά, με πάντα ωραία φυσικά λουλούδια, ωραία μπουκέτα από το ομώνυμο ανθοπολείο, το γειτονικό μας το μπουκέτο, και με τη δική σας φυσικά συντροφιά παρέα που μας χαροποιεί ιδιαίτερα κάθε φορά, και με τα τηλεφωνήματά σας στο 37575 είναι η ανοιχτή γραμμή για όλους εσάς. Μπορείτε να τηλεφωνείτε, να θέτετε τα ερωτήματά σας, τις απορίες σας, θα σας τις λύνει φυσικά η φιλοξενούμενη γιατρός μας. Να πούμε βέβαια ότι η κυρία Κολιάκου είναι και επιστημονικός συνεργάτης, αν δεν κάνω λάθος, ή να πω ότι εκπροσωπείται. Επιστημονικός συνεργάτης καλύτερα. Ναι, την Βιοχελένικα. Την Βιοχελένικα, καλά την είπα. Ναι. Ναι, είναι η πρώτη αμιγώς ελληνική εταιρεία με διεθνή διαπίστευση, αλλά και με νέα τράπεζα υπηρεσία φύλαξης των βλαστοκυτάρων από όλο το μήκος του ομφαλίου λόρου. Ναι. Καλά τα λέω. Η Βιοχελένικα έχει κατοχυρώσει ορισμένες πατέντες, τις οποίες έχει δημοσιεύσει κιόλας, και μία από αυτές είναι η χρήση και η φύλαξη βλαστοκυτάρων από όλο το μήκος του ομφαλίου λόρου, ο οποίος έχει μήκος γύρω στα 50 εκατοστά. Και είναι μια τεχνολογία την οποία έχουμε αναπτύξει από το 2009 μέχρι σήμερα, ενώ μέχρι τότε γινόταν κρυοσυντήρηση ενός μικρού τμήματος βλαστοκυτάρων του ομφαλίου λόρου. Μάλιστα. Και το υπόλοιπο πήγαινε αχρηστεύονταν. Λέγεται Βιοχελένικα ή Βιοελένικα? Σωστές είναι και οι δύο εκφράσεις? Και οι δύο εκφράσεις είναι, είτε με την ελληνική είτε με την αγγλική προφορά, είναι το ίδιο πράγμα. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας θέλουμε κοντά μας μέχρι το τέλος. Οποιαδήποτε απορία, επαναλαμβάνω, έχετε, μπορείτε να τηλεφωνείτε στο 37575 2461, αυτόματος πόλος της Κοζάνης. Ξέρετε εσείς, και στα κινητά μας στέλνετε τα μηνύματά σας, ευπρόσδεκτα και αυτά, για να συμμετάσχετε και εσείς έτσι ενεργά στην κουβέντα μας, όπως κάνετε κάθε φορά άλλωστε. Λοιπόν, γιατί το θέμα που συζητάμε είναι πολύ σοβαρό. Τα βλαστοκύτταρα, ξέρετε ότι είναι τα αρχαίγωνα αυτά θαυματουργά κύτταρα που κυριολεκτικά σώζουν ζωές. Είναι ο βιολογικός ιστός που λαμβάνεται μόνο μία φορά στη ζωή του παιδιού, την ώρα του τοκετού. Λίγο μετά από αυτόν. Λοιπόν, βέβαια να πούμε ότι όταν υπάρχει ιστοσυμβατότητα μπορούν να χρησιμεύσουν όχι μόνο στο ίδιο το παιδί, αλλά και σε όλα τα μέλη της οικογένειας. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει σε ποσοστό 30% τα βλαστοκύτταρα να είναι απόλυτα ιστοσυμβατά με τον αδερφό, και σε άλλα ποσοστά, τα οποία πάντα τα διερευνούμε, είναι με τους δύο γονείς. Συνήθως όμως ο καλύτερος ιστοσυμβατός μετά από το ίδιο το παιδί είναι τα αδέρφια του και μετά ή οποιαδήποτε άλλη. Αλλά πρέπει εδώ να διευκρινίσουμε ότι τα βλαστοκύτταρα που έχουν φυλάξει τα παιδιά μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν για τη θεραπεία τα αδέρφια τους,
μόνο στις περιπτώσεις κακοήθων ασθενειών. Μεταξύ αυτών είναι η λευχαιμία και ο καρκίνος. Για καμία άλλη περίπτωση από τις σήμερα χρησιμοποιούμενες και εφαρμοζόμενες μεθόδους δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα βλαστοκύτταρα για τον αδερφό ή για έναν ιστοσυμβατό ασθενή πέρα από τη θεραπεία κακοήθων ασθενειών. Θα τα δούμε αναλυτικά, έτσι σαν πρώτη κουβέντα, για να αντιληφθούν και οι τηλεθεατές μας την σημαντικότητα, τη σοβαρότητα του θέματος το οποίο αναπτύσσουμε σήμερα. Βέβαια, θα ήθελα να σας ρωτήσω έτσι, ενώ βρισκόμαστε ακόμα στην έναρξη της συζήτησής μας, το θέμα βλαστοκύτταρα, έτσι που το ακούμε τον όρο. Πού βρίσκεται στη χώρα μας, γιατί έξω νομίζω είναι περισσότερο προχωρημένη. Στο εξωτερικό τα βλαστοκύτταρα, η χρήση τους έχει ξεκινήσει από την δεκαετία του 80. Στη συνέχεια, αρχικά για τη θεραπεία κακοήθων ασθενειών. Στη συνέχεια λευχαιμίας και παιδικός καρκίνος και κάποιες κληρονομικές ασθένειες του αίματος. Από τη δεκαετία του 90 και μετά συνεχίστηκε από το στάδιο πλέον της έρευνας, πήγε και στην καθημερινή πράξη. Και από τη δεκαετία του 90 και μετά οργανώθηκαν δύο τρόποι φύλαξης των βλαστοκυττάρων. Η οργάνωση μιας ιδιωτικής ή οικογενειακής φύλαξης και η οργάνωση της δημόσιας φύλαξης. Αυτό ξεκίνησε από την Αμερική, αρχικά στη δεκαετία του 90, όπου ήταν δύο επιστήμονες. Ο ένας επέλεξε να φυλάξει τα βλαστοκύτταρα του παιδιού του για ιδιωτική χρήση και ίδρυσε την πρώτη ιδιωτική τράπεζα φύλαξης στην Αμερική, που σήμερα είναι από τις πιο μεγάλες τράπεζες στον κόσμο. Και ο δεύτερος επιστήμονας ίδρυσε τη μεγαλύτερη δημόσια τράπεζα πάλι της Νέας Υόρκης, όπου και οι δυο φύλαξαν τα βλαστοκύτταρα των παιδιών τους και ήταν οι πρώτοι που κατέφυγαν σε αυτού του είδους την φύλαξη. Από τότε μέχρι σήμερα, από το 90 και μετά, ανά πενταετία γίνεται απόψυξη αυτών των κυττάρων που είχαν φυλαχτεί αρχικά και ελέγχεται η ποιότητά τους, αν δηλαδή εξακολουθούν αυτά τα κύτταρα να είναι δραστήρια. Και πράγματι κάθε φορά και εμείς περιμένουμε τη δημοσίευση και μέχρι τώρα κάπου στα 23-24 χρόνια τα βλαστοκύτταρα αυτά είναι απόλυτα υγιή, είναι φυσιολογικά και μπορούν να έχουν θεραπευτικό αποτέλεσμα. Πολλής λόγος, κυρία Κολιάκου, για τα βλαστοκύτταρα. Πραγματικά είναι θαυματουργά, σώζουν ζωές. Βέβαια, υπάρχουν και κάποια, να μην τα πούμε ταμπού, κάποια σκοτεινά έτσι σημεία που ενδεχομένως απασχολούν κάποιους. Δεν ξέρω αν έχουν γίνει κάποιοι πειραματισμοί και απέτυχαν, δεν ξέρω αν τα αποτελέσματα είναι θετικά πάντα. Θα τα δούμε όμως όλα αυτά στη συνέχεια της κουβέντας μας. Έτσι λοιπόν θέλουμε να μας πείτε, για να καταλάβουμε ακριβώς όταν λέμε βλαστοκύτταρα, τι εννοούμε. Τα βλαστοκύτταρα είναι κύτταρα τα οποία αρχαίγωνα, δηλαδή έχουν την ιδιότητα να μπορούν να αναπαράγουν τον εαυτό τους και να διατηρούν δηλαδή τις αρχικές τους ιδιότητες, αλλά και να προκύπτει ένα νέο κύτταρο το οποίο μπορεί να εξελίσσεται διαφορετικά από το πατρικό το κύτταρο. Δηλαδή κάθε κυτταρική διαίρεση αυτών των κυττάρων, ένα κύτταρο διατηρείται σαν βλαστοκύτταρο και το δεύτερο μπορεί να γίνει κύτταρο του αίματος, μπορεί να γίνει κύτταρο των οστών, να γίνει κύτταρο του δέρματος, μπορούν να πάρουν διάφορες μορφές του ανθρώπινου οργανισμού. Ακριβώς. Μάλιστα. Αυτά τα κύτταρα υπάρχουν και τα χρησιμοποιεί το παιδί στην ανάπτυξή του για να μεγαλώσουν τα όργανα του και να διαμορφώσει το σώμα του. Από εκεί και πέρα αυτά αποθηκεύονται στα όργανα, τα κατατόπους, αλλά είναι πολύ δύσκολο μετά αυτά τα κύτταρα να αφαιρεθούν από τα όργανα και να έχουν μια θεραπευτική δράση. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν πάθει η καρδιά ένα έμφραγμα, δεν μπορούν τα βλαστοκύτταρα που υπάρχουν στην καρδιά να ξανακάνουν το μυϊκό ιστό μετά από το έμφραγμα, για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί είναι λίγα στην περιοχή και δεύτερον, γιατί δεν μπορούν να μετακινηθούν. Είναι καθυλωμένα κατά κάποιο τρόπο. Ο υπόλοιπος οργανισμός κάνει μια προσπάθεια να απελευθερώσει βλαστοκύτταρα από τον μυελό των οστών, που είναι μια άλλη αποθήκη, για να τα στείλει στην καρδιά, αλλά αυτά όσα φτάνουν είναι πολύ λίγα για να θεραπεύσουν το έμφραγμα και για το λόγο αυτό στην περίπτωση αυτή χρησιμοποιούνται τα ίδια αποθηκευμένα βλαστοκύτταρα, τα οποία πλέον σε μεγάλη ποσότητα τοποθετούνται κατευθείαν
στην περιοχή του εμφράγματος που έχει τη βλάβη, και αυτά είτε δρουν τα ίδια σαν βλαστοκύτταρα και αναπλάθουν τον μυϊκό ιστό της καρδιάς, είτε κρίνουν άλλες ουσίες οι οποίες επιδιορθώνουν τις βλάβες του μυοκαρδίου. Αν αυτά τα συζητούσαμε, τα λέγαμε πριν από κάποια χρόνια, ενδεχομένως να μας περνούσαν και για έτσι, λίγο περίεργους. Όμως πλέον είναι γεγονός, έτσι δεν είναι, πλέον η εφαρμογή τους υφίσταται και μάλιστα με επιτυχία. Βρισκόμαστε εδώ σήμερα εμείς και συζητάμε για αυτά τα πολύ επαναστατικά ζητήματα που δίνουν λύσεις και σωτήριες τις περισσότερες φορές. Γνωρίζουμε ότι τα βλαστοκύτταρα λαμβάνονται από το ομφαλοπλακουντιακό αίμα, αλλά και από τον ομφάλιο λόρο, όχι από τον ίδιο, από τα αγκία του. Τους ιστούς του. Θέλω να μας πείτε, πού χρησιμεύει στη μία περίπτωση, τι χρησιμεύουν δηλαδή ας πούμε τα ομφαλοπλακουντιακά κύτταρα του αίματος και τι του ομφαλίου λόρου. Πραγματικά αυτό που είπατε πριν, ότι κάποιοι μπορεί να κάνουν κάποιες σκοτεινές σκέψεις ή ταμπού, είναι ότι... το έχω ζήσει, γι' αυτό θα το μεταφέρω. Είναι ότι απλά πιστεύουν ακόμα ότι βρισκόμαστε στο στάδιο της λευχαιμίας και του καρκίνου και ότι εκεί πρέπει και να παραμείνουμε. Αυτό δεν είναι γεγονός, όμως σήμερα οι τράπεζες βλαστοκυττάρων ή οι αυτόλογες που λέμε, όσοι έχουν τα δικά τους βλαστοκύτταρα, μπορούν να κάνουν πολύ περισσότερα πράγματα. Η μία μετά την άλλη. Αυτό είναι ψέματα στην Ελλάδα. Απλά είναι, όπως σας είπα, αυτά που είχατε και εσείς υπόψη σας. Στην Ελλάδα υπάρχουν λίγες οργανωμένες ιδιωτικές τράπεζες βλαστοκυττάρων, αξιόλογες. Οι περισσότερες ήταν γραφεία από το εξωτερικό που εδράζουν στην Ελλάδα και των οποίων τα εργαστήρια ήταν στο εξωτερικό. Άρα λοιπόν έχει καλλιεργηθεί μια τέτοια φήμη. Είναι ελάχιστες οι ελληνικές τράπεζες. Όσες υπάρχουν είναι και αξιόλογες. Απλά αυτή η παραφιλολογία έχει αναπτυχθεί και όλα. Και να πω και μάλιστα κάτι. Αυτά όλα δείχνουν και μια προχειρότητα. Το να ναι, τώρα αυτό να το πεις και κατάλαβαν οι γονείς. Που... Δεν δημιουργούνται έτσι και έτσι τράπεζες. Κάποιος που δημιουργεί μια τράπεζα έχει την υποχρέωση 20 χρόνια να έχει στην εποπτεία του 20 χρόνια τα βλαστοκύτταρα κάποιων ανθρώπων. Έτσι δεν είναι πάρα πολύ σοβαρή. Φυσικά. Δεν νομίζω να ανοίγουν τόσο εύκολα οι τράπεζες. Όχι, θέλει καθημερινό έλεγχο του εργαστήριο, έλεγχο της ποιότητας των συνθήκων. Είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό αντικείμενο, το οποίο πρέπει να αντιμετωπίζεται από όλους με σοβαρότητα. Το ομφαλοπλακουντιακό, καλά το λέω. Το ομφαλοπλακουντιακό. Γιατί είναι ξεχωριστό. Γιατί είναι ξεχωριστό. Για το παιδί. Για το παιδί. Καταρχήν υπάρχουν βλαστοκύτταρα στο ομφαλοπλακουντιακό αίμα, τα οποία, αυτό θα πρέπει να τονίσουμε, ότι δεν είναι μόνο βλαστοκύτταρα που θεραπεύουν τις λευχαιμίες. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό πλέον. Το αίμα του πλακούντα έχει μέσα, μέχρι σήμερα έχουν αναπτυχθεί και έχουν αξιολογηθεί 8 διαφορετικοί τύποι βλαστοκυττάρων, οι οποίοι τύποι είναι χρήσιμοι για την θεραπεία των οργάνων. Αυτή η θεραπεία των οργάνων πλέον απαιτεί του ίδιου του παιδιού βλαστοκύτταρα. Δεν μπορείς δηλαδή στην καρδιά κάποιου ανθρώπου να βάλεις βλαστοκύτταρα κάποιου άλλου ανθρώπου, γιατί μοιραία σε εκείνη την περιοχή θα γίνει απόρριψη. Άρα, αντί να βοηθήσεις κάποιον που έχει το έμφραγμα, θα του μεγαλώσει περισσότερο την περιοχή που πάσχει. Τα βλαστοκύτταρα λοιπόν του αίματος του πλακούντα προέρχονται από το αίμα που φυσιολογικά μένει μετά τη γέννηση του παιδιού. Αυτό δηλαδή το αίμα δεν μπορεί να περάσει το παιδί, γιατί θα το υπερφορτώσει με υγρά. Άρα λοιπόν φυσιολογικά μένει μέσα στον πλακούντα. Περισσεύει. Και ένα μέρος από το αίμα με τα βλαστοκύτταρα περνάει στο σώμα του παιδιού και τα υπόλοιπα παραμένουν μέσα στον πλακούντα. Αυτά λοιπόν τα κύτταρα είναι κύτταρα υγιή, είναι κύτταρα που έχουν μεγάλη αναπλαστική ικανότητα. Είναι κύτταρα που δεν έχουν επιδράσεις φαρμάκων ή οτιδήποτε άλλων ασθενειών και είναι κύτταρα τα οποία έχουν μηδενική ηλικία. Άρα λοιπόν, αν συγκρίνουμε αυτά τα κύτταρα, τα βλαστοκύτταρα του αίματος του πλακούντα με τα βλαστοκύτταρα του μυελού των οστών ενός ανθρώπου 40 και 50 ετών, έχουν τελείως διαφορετική βιολογική συμπεριφορά. Ποιος ασχολήθηκε, ποιος επιστήμονας ανακάλυψε την ιδιότητα και την μεγάλη σημασία αυτών των βλαστοκυττάρων που παλαιότερα πετιούνταν? Έτσι δεν είναι?
Πετιούνται και σήμερα σε ένα μεγάλο βαθμό πετιούνταν. Ήταν αυτοί οι δύο αρχικοί επιστήμονες αρχικά που σας είπα τη δεκαετία του 80, οι οποίοι ασχολούνταν με τη θεραπεία της λευχαιμίας και με τον ομφαλοπλακουντιακό αίμα, το οποίο χρησιμοποιούσαν από δίδυμο αδερφό σε δίδυμο αδερφό. Ως εκεί, επειδή πίστευαν ότι όπως μοιάζουν τα δύο παιδιά μεταξύ τους και μπορείς να δώσεις το αίμα από τον ένα στον άλλον, πίστευαν και αυτοί ότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαν να θεραπεύσουν τότε τη λευχαιμία. Ξεκίνησε δηλαδή σαν θεραπεία ανάμεσα στα δίδυμα τα παιδιά. Αλλά μετέπειτα, σας ακούσαμε που το είπατε πριν, αλλά μετέπειτα κάποιοι πίστεψαν σε αυτό. Μετέπειτα ήταν μια διεθνής ομάδα, η οποία ήταν από το Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης και μια καθηγήτρια από τη Γαλλία, από την αιματολογική κλινική. Ήταν αυτή η πρώτη η διεθνής ομάδα, η οποία ασχολήθηκε πιο συστηματικά με το ομφαλοπλακουντιακό αίμα. Και τότε το 1989 προέκυψε ένα παιδί στην Γαλλία, το οποίο είχε γεννηθεί με μια ασθένεια, τη λεγόμενη απλαστική ανεμία, το οποίο στην κυριολεξία ζούσε σε ένα πλαστικό σπίτι, δεν μπορούσε να έρθει σε επικοινωνία με τον έξω κόσμο, γιατί κινδύνευε από λοιμώξεις. Ήταν συνεχώς άρρωστο. Και σκέφτηκαν αυτό το παιδί ούτως ή άλλως δεν θα μπορούσε να ζήσει μέχρι τα 5-6 του χρόνια και μετά θα είχαν καταστραφεί τελείως οι πνεύμονες από την πνευμονία. Και σκέφτηκαν ότι σε εκείνο το παιδί θα ήταν καλύτερα, αφού δεν είχε δίδυμο αδερφό, το παιδάκι, το κορίτσι που έκανε η μητέρα 6 χρόνια μετά, σκέφτηκαν ότι θα μπορούσαν αυτή η ομάδα πλέον που ήταν διεθνής από τη Γαλλία και από την Αμερική να πάρουν το ομφαλοπλακουντιακό αίμα από την αδερφή και να το δώσουν στο πρώτο αυτό το άρρωστο με την απλαστική ανεμία. Και ό του θαύματος, πραγματικά ό του θαύματος, το παιδί αυτό σήμερα είναι 26-27 χρονών, δεν αντιμετώπισε μετά πρόβλημα στην υγεία του, ούτε χρειάστηκε να πάρει αντιβίωση, ούτε χρειάστηκε να πάρει μετάγγιση για να ενισχύσει το ανοσοποιητικό του. Και σήμερα αυτό το παιδί το ίδιο είναι ο υπεύθυνος μιας μεγάλης τράπεζας στην Αμερική, η οποία τράπεζα αυτή διαθέτει και δημόσιο τομέα και ιδιωτικό τομέα. Οι γονείς δηλαδή μπορούν να ενημερωθούν και ανάλογα και με τις δυνατότητες που έχουν να κρατήσουν είτε στη μια είτε στην άλλη τράπεζα. Αυτό ήταν τυχερό το παιδί, διότι τα επόμενα που ακολούθησαν με τη λευχαιμία απέτυχαν. Και απέτυχαν στο ότι δεν ήταν ακόμη πολύ γνωστά τα πράγματα για τις ιστοσυμβατότητες. Με αποτέλεσμα ότι αυτό κατά τύχη ήταν στο 30% που ήταν απόλυτα ιστοσυμβατό, όπως και τα δίδυμα τα αδέρφια που ήταν πάλι απόλυτα συμβατά. Τα επόμενα άρχισαν μετά άλλες έρευνες για την ιστοσυμβατότητα και σήμερα έχουν προχωρήσει και σε αυτό το τομέα πάρα πολύ. Κυρία Κολιάκου, παρόλο που είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά που μας λέτε και ειλικρινά για πρώτη φορά τα ακούμε και τα περισσότερα και εγώ φαντάζομαι και οι τηλεθεατές μας είναι εξειδικευμένες γνώσεις αυτές που η κυρία Κολιάκου και ως καθηγήτρια μας τις μεταδίδει. Εμείς κυριολεκτικά κρεμόμαστε από τα χείλη σας, υπάρχουν και κάποιες ορολογίες δύσκολες εδώ. Τέλος πάντων θα μας αναπτύσσετε, θα τις απλοποιήσετε εσείς για να κατανοήσουμε περισσότερο το θέμα, να το εμβαθύνουμε μάλλον. Όμως όταν θα επιστρέψουμε από το διαφημιστικό διάλειμμα, το πρώτο break, θα μιλήσουμε για την χρήση τους, σε ποιες νόσους ενδείκνυται, ποιες είναι οι επιτυχίες, πώς παρεμβαίνουν, τι γίνεται, ποιες είναι δηλαδή με λίγα λόγια νέες πρωτοποριακές θεραπείες με την χρήση των βλαστοκυτάρων πάντα. Διάλειμμα.